Κότσιος. Ξεπέρασε τον Γκάμπριελ. Προθυμένος αμυντικός της Λάρισσας, θα χάσει από τον Βίντρα. Δυναμικά η παρέμβαση εκεί από τον Πάρρα και πάλι Κότσιος. Ποιος γυρίζει για τον Ζουράβσκι, κεφαλιά, 1-0 για την Λάρισσα από τον Ματσέι Ζουράβσκι, έπειτα από τον συνδυασμό που πρωταγωνίστησε ο Ηλίας Κότσιος. Βλέπετε τους έξαλλους πανηγυρισμούς με τον Ηλία Κότσιο από την άμυνα της Λάρισσας να έχει βρεθεί στην άμυνα του Παναθηναϊκού, να σεντράρει και εκεί με το κεφάλι έκανε τα υπόλοιπα ο Ματσέι Ζουράβσκι, νικώντας τον Γκαλίνοβιτς. Λάρισσα Παναθηναϊκός 1-0 και ενώ βρισκόμαστε στο 6ο λεπτό του δεύτερου ημιχρόνου. Και από άλλη οπτική γωνία για μία ακόμη φορά η άψογη κεφαλιά από τον Ζουράβσκι, ο έξαλλος πανηγυρισμός και από τον Κοτσόλη. Δείτε όμως πως δημιουργεί